Χαίρετε αγαπημένοι μου και καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο του Teachers Vlog. Είμαι η Σπυρδούλα, είμαι εκπαιδευτικός και σήμερα θα σας προτείνω 4 εύκολα tips για να μάθει το παιδί ορθογραφία χωρίς νεύρα και χωρίς τσακωμούς. Φύγαμε λοιπόν! Νούμερο 1. Εντάξτε την ορθογραφία στην καθημερινότητά σας. Παίξτε παιχνίδια ορθογραφίας και κάντε τη μάθηση διασκεδαστική. Νούμερο 2. Δουλέψτε με καρτέλες και χρώματα. Δοκιμάστε τις λέξεις που δυσκολεύουν το παιδί σας στην ορθογραφία να τις χρωματίσετε με διαφορετικό χρώμα. Τα χρώματα πάντα βοηθούν στη μνήμη. Θα βρείτε και ένα αντίστοιχο παιχνίδι εδώ στο κανάλι μας στο YouTube που μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για να κάνετε τη μάθηση διασκεδαστική. Νούμερο 3. Κάντε συχνή επανάληψη. Η επανάληψη είναι η μητέρα της μαθήσεως. Καλύτερα να κάνετε επανάληψη 5 λεπτά κάθε ημέρα παρά 30 λεπτά μία φορά την εβδομάδα. Κάντε επαναλήψεις στις λέξεις που σας δυσκολεύουν, παίξτε παιχνίδια με λέξεις και θα δείτε αμέσως τα αποτελέσματα. Και νούμερο 4, βρείτε μοτίβα και παγίδες στις λέξεις που δυσκολεύουν τα παιδιά. Για παράδειγμα, τα ρήματα που έχουν κατάληξη ίζο γράφονται με γιώτα. Ποιες είναι οι εξαιρέσεις, τις σημειώνουμε και τις κάνουμε επανάληψη. Τα ρηματάκια που τελειώνουν σε όνο γράφονται με ωμέγα. Οι μετοχές σε όντας, πότε γράφονται με όμικρον, πότε με ωμέγα. Κάνουμε λοιπόν τέτοια παιχνίδια, βρίσκουμε τις παγίδες και δημιουργούμε μνημονικούς κανόνες. Αν λοιπόν σας άρεσε αυτό το βίντεο, το βρήκατε ενδιαφέρον και θα χρησιμοποιήσετε αυτά τα 4 tips για να κάνετε την ορθογραφία διασκεδαστική χωρίς τσακωμούς και νεύρα, μην ξεχάσετε να πατήσετε like σε αυτό το βίντεο, αλλά να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μου. Αν έχετε κι εσείς να προτείνετε κάποιο tip για να γίνει η ορθογραφία πιο διασκεδαστική, γράψτε το κάτω στα σχόλια. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια!